Έχεις νιώσει ποτέ αυτή την εξάντληση, όχι τη σωματική, την ψυχική, όταν ανοίγεις ακόμα ένα chat και πρέπει να απαντήσεις στην ερώτηση τι κάνεις εσύ με τη ζωή σου? Είναι αυτή η στιγμή που συνειδητοποιείς ότι έχεις πει την ιστορία της ζωής σου, τα όνειρά σου, τι σου αρέσει, τι όχι, τόσες πολλές φορές σε τόσους διαφορετικούς ανθρώπους που πλέον νιώθεις σαν χαλασμένο record player. Και το χειρότερο, ξέρεις ότι υπάρχει πιθανότητα 50% να αρχίσει να δένεσαι και ο άλλος απλά να εξαφανιστεί. Χωρίς εξήγηση. Ένα ghosting που σε αφήνει να ρωτιέσαι αν έκανες κάτι λάθος εσύ. Η μοντέρνα μοναξιά δεν είναι ότι δεν έχουμε επιλογές. Έχουμε χιλιάδες στο κινητό μας. Η μοναξιά είναι ότι έχουμε χάσει την υπομονή να γνωρίσουμε πραγματικά κάποιον. Προτιμάμε να απαντάμε το επόμενο match παρά να διορθώσουμε κάτι που θέλει προσπάθεια. Και έτσι καταλήγουμε να νιώθουμε πιο μόνοι ανάμεσα σε εκατοντάδες notifications. Αν νιώθεις και εσύ έτσι, όμως, θέλω να σου πω ότι δεν είσαι προβληματικός ούτε παράξενος. Απλώς ζούμε σε μια εποχή που η ευκολία αντικατέστησε την ουσία. Αλλά η ανάγκη σου για κάτι αληθινό, για κάποιον που δεν θα γίνει φάντασμα την επόμενη Τρίτη, είναι η πιο λογική ανάγκη που υπάρχει. Πες μου στα σχόλια πόσες φορές ένιωσες ότι θέλεις να διαγράψεις τα πάντα και να ξαναξεκινήσεις από την αρχή.